Γεια σας, είμαστε εδώ με πολύ ανανεωμένη διάθεση μετά από ένα ολόκληρο χρόνο. Λοιπόν, θα αναρωτιέστε πού χάθηκε αυτό το παιδί. Μπορεί να μην το παρατηρήσατε, μπορεί να μην σας ενδιαφέρει. Δεν πειράζει. Για όσους ακολουθούν εδώ πέρα το παρεάκι, δεν χάθηκα εντελώς, ξεκίνησα το αγγλικό κανάλι, θα το σας το έχω εδώ πέρα για να το τσεκάρετε, για να λέμε τι ώρα που είναι η Ελλάδα, τι ώρα που τα περνάμε, τι να αποφύγετε, τι να μην αποφύγετε, για φαγητά, για τέτοια ωραία, τέλεια ελληνικά πράγματα. Να εξάγουμε, ρε παιδί μου, γενικά ένα πολιτισμό προς το εξωτερικό, να εξασκήσω και εγώ τα αγγλικά μου, να πάρετε κι εσείς κουράγιο να πείτε με αυτά τα αγγλικά πήγαινα στο εξωτερικό και εγώ. Οπότε φυσικά δεν έχουμε κανένα φόντο, φυσικά και βρίσκομαι σε άλλο σπίτι για ακόμα μία φορά. Δεν είχα σκοπό να το παρατήσω εντελώς στο ελληνικό κανάλι, έκανα περισσότερο στο αγγλικό. Κλασικά εξάξα το φορτιστή της κάμερας στην Ελλάδα και τώρα είμαι με οριακή μπαταρία μέχρι να μου τον στείλουνε. Το είχα πάθει το ίδιο και πέρσι, δεν ξέρω γιατί, ξεχνάω μόνο το φορτιστή της κάμερας, τον οποίο δεν τον έβγαλα ποτέ από τη βαλίτσα, τέλος πάντων. Τέλος πάντων, είχα πει ότι θα εξάγω πολιτισμό, θα προσιλωθώ περισσότερο στο αγγλικό κανάλι και θα αφήσουμε λίγο τις σάτυρες και αυτά. Έλεγα όμως που αυτόν τον ένα χρόνο γίνανε τόσο πολλά που ανασταίνουν και νεκρούς. Όπως θα δείτε και από τον τίτλο, η ενότητα αυτή θα λέγεται το όχι podcast, γιατί δεν μπορώ να το πω podcast. Όλοι το λένε podcast, μιλάνε μόνοι τους, μιλάνε με άλλους, το λένε podcast. Αν το ήξερα και εγώ τόσα χρόνια που μιλάω μόνη μου ότι το λένε podcast, θα το έλεγα έτσι. Αλλά αυτό όχι, είναι το όχι podcast γιατί είναι κάτι άλλο. Έτσι λοιπόν, είμαστε ξανά πίσω με προφανώς και εμφανώς ανανεωμένη διάθεση αυτή τη φορά στα αλήθεια και θα κράζουμε με πολύ αγάπη και αντικειμενικότητα καμία πράγματα, πρόσωπα και καταστάσεις. Αλλά θα μου πεις ποια είσαι εσύ για να κρίνεις, μην κρίνεις, για να μην κριθείς. Όχι κυρίας μου και κύριοι μου, θα κρίνω και πρώτα θα κρίνω τον εαυτό μου. Είχα πάει το καλοκαίρι στο σπίτι μου, στη Μυτιλήνη που μεγάλωσα και βρήκα αυτήν εδώ τη χρυσή βίβλο, το οποίο το έγραφα εγώ με τις φίλες μου ως ένα αθώο κορίτσι τον Οκτώβριο, καλή ώρα όπως τώρα, του 2008. Δεν ξέρω καν πόσο χρονών ήμουνα το 2008. Πόσο ήμουνα, γεννήθηκα το 1995. Το 8 πόσο ήμουνα? 13? 1995, 2005 ήμουνα 10, 13. Ήμουνα 13 χρονών, Κυριακή 4 Οκτωβρίου το 2008 και εγώ μαζί με δύο φιλιναδίτσες αρχίζουμε και γράφουμε, όχι ακριβώς λεύκομα, πώς θα θέλαμε και πώς φανταζόμαστε, 13 χρονών έτσι, τον τέλειο άντρα. Πού και να ήξερα. Έχω διαβάσει μόνο έτσι λίγο την πρώτη σελίδα. Είπα, θα το διαβάσουμε εδώ πέρα μαζί, να φρικάρουμε όλοι μαζί δημοσίως. Και ξεκινάμε πρώτη σελίδα, το τετριαδάκι είναι έτσι πολύ basic μπλε. Και ξεκινάμε με τους κανόνες μας. Εδώ η συντονίστρια είναι η πιο τακτική φίλη και οργανωτική. Βασικές προϋποθέσεις και οδηγίες χρήσης. Τηρώ όλους τους κανόνες. Οι 10 εντολές της και όνομα. Δεν θα εκθέσω κόσμο, θα εκθέσω μόνο τον εαυτό μου. Νούμερο 1. Η κάθε μία γράφει οτιδήποτε δικό της. Δεν κλέβουμε λέξεις, ιδέες και οτιδήποτε άλλο σήμα κατά τεθέν για την προσωπικότητα κάποιας άλλης. Αυτό δεν το κάνουμε και τώρα, καλό είναι να μην το κάνουμε και τώρα που μεγαλώσαμε. 2. Κάτω από κάθε παράγραφο που θα γράφουμε, βάζουμε και υπογραφή και πιστοποίηση ότι είναι δικό μας. Δεν αλλάζει. Δεν ξέρω δηλαδή. Δεν γράφουμε ποτέ με μολύβι, ούτε με χρώματα στυλών που δεν φαίνονται ή έχνοφαίνονται. Προσοχή, μόνο μπλε, κόκκινο, μαύρο και όχι μαρκαδόρο. Γιατί τέτοια αυστηρότητα? Δεν ζωγραφίζουμε, σχεδιάζουμε στην μπροστά σελίδα μόνο στο οπισθόφυλλο. Και υπογραμμίζουμε με κόκκινο τα ονόματά μας για να ξεχωρίζουμε. Γιατί και τη Μαρκελίνα θα συγκρίνουμε τις απόψεις, ιδέες, γούστα σε 9 χρόνια
που θα είναι 23 χρονών. Αυτό δεν το ήξερα, δεν το είχα διαβάσει. Τώρα είμαι 28 χρονών, το αργήσαμε 5 χρόνια. Και για μένα ισχύει το ίδιο που θα είμαι λίγο μεγαλύτερη. Όριμη πια εγώ και οι άλλες να συγκρίνουμε τις προτιμήσεις, τρομάρα μας. 6. Δικαιώματα κατοχής έχει μία ημέρα η κάθε μία. Στο τέλος θα γυρίσει στα χέρια της ιδιοκτήτριας, δηλαδή εμένα και το όνομά της. Γύρισε όμως σε άλλη. Το προσέχουμε σαν κόρη οφθαλμού. Εδώ είναι ένα κομμάτι από το μέλλον μας. Αυτοκόλλητα φώτο, ψιλοαντικειμενάκια δεκτά. Πίσω όμως. Ευανάγνωστα γράμματα, αυτό πήγαινε σίγουρα για μένα. Και καθαρά. Με μεγάλα γράμματα τηρώ όλους τους κανόνες. We start. Βασική προϋπόθεση. Τελίτσας. Βάζουμε την υπογραφή μας, βάλαμε την υπογραφή μας. Σημαντικός όρος, γράφουμε αλήθειες. Γιατί είναι σημαντικό σε 9 χρόνια που θα το συγκρίνουμε. 13 χρονών, εγώ με τα σετάκια φόρμας. Τι ιδέα μπορεί να είχα για τους άντρες. Δεν ξέρω. Τις ερωτήσεις γράφω εγώ, η ιδρύτρια, όχι εγώ, και απαντάμε σε όλες. Εδώ υπογραφές. Γράφω συνέχεια, υπογράφω εδώ ή γράψε το όνομά σου για να μην μου πείτε αν δεν το είπα εγώ. Δεν αμφισβητώ καμία, αλλά μια παροιμία λέει φύλαξε τα ρούχα σου για να έχεις τα μισά. Φοβάται οι άλλοι μην τις κλέψουμε τις ιδέες για τον τέλειο άντρα. Ξεκινάμε. Αυτό το σούπερ τετράδιο γράφεται με αφορμή εμένα την τάδε και εξαιτίας της αδερφής μου και εξαιτίας της Μαρκελίνας, γιατί εγώ πιστεύω ότι ναι ρε παιδί μου παίζουν ρόλο τα εξωτερικά χαρακτηριστικά, αλλά όχι και πάρα πολύ σημαντικό. Καλά, δεν είπαμε να είναι και κανένας να μην βλέπετε, αλλά μην δίνουμε τόσο σημασία. Αν λέμε τώρα πετάγεται λίγο και το καρύδι ή η μύτη και είναι λίγο πιο στραβή από το κανονικό, δεν πειράζει. Εν τω μεταξύ, εγώ 2 πράγματα δεν μπορώ: να πετάγεται το καρύδι και να έχει μεγάλη μύτη. Μπορώ να πω, η πρώτη μου κανονική σχέση είχε και μεγάλη μύτη και πεταγόταν και το καρύδι. Αυτή είναι κάτι σαν ημερομηνία, σαν ημερολόγιο, όχι όμως με την άποψη τι κάνουμε κάθε μέρα, αλλά τι μας αρέσει, τι προτιμάμε στα εξωτερικά χαρακτηριστικά σε άντρες και αγόρια. Όχι όμως, δεν θα το πούμε λεύκομα, είναι κάτι δικό μας από τη φαντασία μας, τα διευκρινίζει. Σήμερα, Κυριακή 4 Οκτωβρίου 2018, θα το ξεκινήσουμε. Το ξεκινάμε. Γράφοντας λίγα λόγια για την ιδέα. Λέω εγώ. Super wow ιδέα. Ένας καλός τρόπος για να μάθουμε τα γούστα η μία της άλλης, αλλά και τα δικά μας. Και ελπίζω κάποια στιγμή να βρούμε αυτόν που θα πληρεί όλες τις προϋποθέσεις και τα χαρακτηριστικά που θέλουμε. Καλή αρχή. Έτσι ακριβώς. Πόσα χρόνια μετά περάσανε, 2008, πού να ήξερες. Παρελθοντική Μαρκελίνα που υπογράφω ως Έλενα Μαρκέλα, ότι ήμουν βαθιά ανοιχτωμένη. Εδώ λέει η φίλη νούμερο 1, καταπληκτική ιδέα. Η φίλη νούμερο 2 που το έχει φτιάξει η ίδια, μου αρέσει αυτή η ιδέα, αφού εσύ το έκανες, πώς να μην σου αρέσει. Και περνάμε τώρα στο παρασύνθημα. Ποιος θα ήθελες να ήταν το μελλοντικό αγόρι ή ο άντρας που θα τα είχατε στην προσωπικότητα, πώς θα ήθελες. Και πάω πρώτο στο δικό μου. Να είναι ευγενικός, το κυριότερο. Συμφώνω και τώρα. Με χιούμορ, κατανόηση, όχι πολύ εγωιστής και ομιλητικός. Όχι πολύ ομιλητικός. Μέχρι εδώ καλά τα πάμε. Ακόμα να είναι ρομαντικός και adventurous person. Απρόβλεπτος. Να κάνει καμιά έκπληξη, ούτε καν έκπληξη. Πού και πού. Ευχάριστη πάντα. Γιατί μέχρι τώρα μόνο δυσάρεστες εκπλήξεις. Και φυσικά να ενδιαφέρεται για μένα και μόνο για μένα. Ούτε να με παρετάει για τους φίλους του, ούτε να κοιτάζει άλλες. Με λίγα λόγια να κάνει να αισθάνομαι σούπερ. Δύσκολο? Δεν νομίζω. Πού να ήξερες. Εδώ πρώτα η φίλη λέει, θα ήθελα να ήταν καλός, πλούσιος. Εγώ είδατε, δεν τον έφερα πουθενά το πλούσιος. Ευγενικός, όχι ξενέρωτος, να με κάνει να γελάω και να είναι ρομαντικός. Όπως και να το κάνουμε, ένα αγόρι πρέπει να είναι ρομαντικό. Τι να κάνεις, λέει η φίλη. Εδώ η φίλη νούμερο 2, να έχει χιούμορ, να με κάνει να γελάω, ευγενικός, γλυκομίλητος, ομιλητικός. Βλέπετε οι άλλες ότι έχουν μεγάλες προσδοκίες. Εγώ σου λέω τα βασικά. Εκπλήξεις να κάνει να μην είναι δυσάρεστες,
Πολύ ομιλητικός να μην είναι, ευγενικός να είναι, να έχει χιούμορ. Βασικά πράγματα. 2 πόδια, 2 χέρια, εντάξει, αυτό παίζεται. Πώς θα ήθελες να είναι το μελλοντικό σου αγόρι που θα τα είχατε στο σώμα, εξωτερικά? Πάω στο δικό μου. Από 1,75 και πάνω. Άντε, από 1,75 και πάνω. Αυτό επιμένω, αλλά θα το πάω λίγο από πάνω. 1,75 είναι κοντός για τα τωρινά μου δεδομένα. Από 1,78 και πάνω. Γυμνασμένος, όχι υπερβολικά. Όχι εντελώς ξυρισμένος, αλλά στο στήθος να μην έχει τρίχα ούτε για δείγμα. Εντάξει, είχα ένα κάτι με τις τρίχες από πάντα. Έχω κάνει βέβαια κανένα 2-3 εξαιρέσεις, αλλά κατά βάση επιμένω σε αυτή μου την άποψη. Και το πόδι να μην είναι κανένα δάσος, αλλά να μην τα ξυρίζει. Ψηλά πόδια, όχι πελεκάνος, αλλά όχι και να είναι η γάμπα του πιο λεπτή από τη δικιά μου. Γιατί όπως είναι η γάμπα μου, άντε να βρεις και πιο χοντρή, πόσο θα είναι δηλαδή. Αυτά είχα εγώ. Όσο να πεις, παρέμεινα λίγο πιστή. Με το ύψος και με τις τρίχες τα έχω τα θέματά μου ακόμα. Έχουν γίνει βέβαια κάποιες εξαιρέσεις, αλλά όχι τεράστιες. Εδώ η φίλη μας λέει μετρίου αναστήματος, δεκτός και ψηλός, δεν ξέρω γιατί της αρέσουν οι κοντοί. Γυμνασμένος, όχι και πάρα πολύ. Όχι ξυρισμένος, ούτε και δάσος, αδύνατος, λιγερόκορμος. Όσο να πεις, έχει πέσει και αυτή μέχρι τώρα μέσα σε αυτά που ήθελε. Εδώ η άλλη λέει ψηλός, καλογυμνασμένος, με μεγάλες πλάτες, από εδώ έως την Πελοπόννησο, όχι στα καμένα, έχει χιούμορ. Με ποντίκια, αρουραίους και ωραίους κοιλιακούς. Εντάξει, έχει κάνει και αυτή τις εξαιρεσούλες, μπορώ να πω. Έχουμε βάλει εδώ και πέρα και φωτογραφία. Ο μελλοντικός άντρας ή αγόρι που θα τα είχατε, πώς θα ήθελες να ήταν στο πρόσωπο? Περνάμε στο δικό μου. 100% ξανθός, μάτια ή γαλανά ή πράσινα. Αλλά αν είναι ξανθός και δεν τηρεί ακριβώς τα παρακάτω, κάνω μια υποχώρηση, χαλάλι. Με ωραίες γωνίες και κανονική μύτη, γιατί έχω και πρόβλημα με τις μεγάλες μύτες, δεν μου αρέσουν. Μεσαία αυτιά, γιατί έχω πρόβλημα και με τα αυτιά. Το καρύδι να μην πετιέται καθόλου, έως ελάχιστα, και να είναι ελαφρώς αξίριστος. Εδώ με το 100% ξανθός, ως κάποια χρόνια της ζωής μου το κρατούσα, αλλά μπορώ να πω ότι είμαι λίγο ακραία. Ή που θα είναι γκαργανιασμένος, ή που θα είναι κατάξανθος. Μαντέψτε. Εδώ έχουμε βάλει και φωτογραφιούλα. Κάτσε, ξεχάσαμε τις φίλες. Σίγουρα ξανθούλης, λέει η άλλη, γαλανομάτης, με θεληματικό πηγούνι. Η άλλη λέει αρχιτά θα ήθελα να ήταν ξανθός και γαλανομάτης και τώρα δεν θέλει ούτε να δει ξανθό γαλανομάτι. Τι μειονεκτήματα και τι πλεονεκτήματα θα ήθελες να είχε? Πάμε στο δικό μου. Μειονεκτήματα, ελάχιστο εγωιστής και να είναι πρίγκιπας, να είναι και αλήτης. Εγώ είχα γράψει εδώ πέρα, γράφω το στίχο από Τσαλίκη. Να είναι απρόβλεπτος σαν μετεωρίτης. Με λίγα λόγια, να μην βαριέμαι ποτέ. Πολλά θες. Πλεονεκτήματα. Να είναι ο τέλειος άντρας. Ο άντρας ο σωστός, ο πρόστιχος, ο έξυπνος, ο γοητευτικός. Είχα χιούμορ. Ήξερα ότι δεν πρόκειται να τον βρω ποτέ και σου λέω ας γράψω το στίχο του Τσαλίκη να μην εκτεθώ στο μέλλον. Με λίγα λόγια, άντρας με αλφα κεφαλαίο. Μαλακία με αλφα με μη κεφαλαίο. Μειονεκτήματα κανένα, λέει η άλλη φίλη μας εδώ πέρα. Πλεονεκτήματα, κούκλος, αποφασιστικός, μου του αρέσουν τα ταξίδια, οι βόλτες, ευγενικός, δυναμικός, ρομαντικός. Μεγάλες προσδοκίες. Τα μειονεκτήματα θα ήθελα να είναι λίγο εγωιστής. Πλεονεκτήματα, ευγενικός, ρομαντικός και ωραίος. Ξαναλέω όμως, βλέπετε ότι εγώ ήμουν συνειδητοποιημένη από μικρή για το τι κυκλοφορεί εκεί έξω. Τι δουλειά θα ήθελες να κάνει? Εγώ. Εφοπλιστής, επιχειρηματίας, εισοδηματίας, δεν έχει σημασία, κάποιον που να φυσάει το παραδάκι. Anyway, claps. Τι ρηχή που είμαι. Εν τω μεταξύ, τι επαγγέλματα είπα, τα αντίθετα. Εντάξει, περίπου κάποια εγώ πες κοντά. Εδώ η φίλη λέει, θα ήθελα να ήταν διευθυντής σε μεγάλο ανδρικό περιοδικό. Εδώ είχε στο μυαλό του ένα ξεβλάχευμα η φίλη. Η φίλη νούμερο 2, μάνατζερ, επιχειρηματίας, εφοπλιστής. Αυτά. Οκ. Ασχολίες, το πάμε στο παρακάτω. Τι στυλ θα ήθελες να είχε? Εγώ. Εκ πρώτης, έτσι όπως το έχω γράψει, να τρελαίνεσαι. Συμφωνώ απόλυτα με την παραπάνω. Τι λέει παραπάνω? Αυτός που θα έχω στα 19 θα ήθελα να την είχε την ίδια ηλικία περίπου. High style, casual, το στυλάκι του rapper, Παναγία μου, με ελεύθερο ντύσιμο μετά τα 25,
να είναι ο ίδιος, αλλά αφού θα δουλεύει σε επιχείρηση να φοράει κουστούμια και γραβατούλες. Και συμφωνώ εγώ αυτό. Μέχρι πριν τα 25 θέλω high style rapper. Το high style δεν ξέρω τι είναι. Ναι, γενικά να έχει ένα casual στυλάκι, αλλά να προσαρμόζεται ανάλογα με την περίσταση. Συμφωνώ. Δεν θα ήθελα να πηγαίνει με t-shirts στο γραφείο. Τι να το κάνουμε. Ποια θα ήθελες να ήταν τα χαρίσματα, με τι θα ήθελες να ασχολείται τέλος πάντων. Ναι, και τέτοια θα μπορούσες να γράψεις, λέει. Εγώ τα χαρίσματα. Να είναι αθλητικός τύπος και να παίζει βόλεϊ. Να βλέπουμε και λίγο πλατούλα. Τένις, μπάσκετ, να πηγαίνει γυμναστήριο. Να ξέρει τουλάχιστον 2 μουσικά όργανα. Μέχρι τώρα μπορώ να πω ότι όσους έχω βρει, ένα το γνωρίζουν. Να ξέρει τουλάχιστον 2 μουσικά όργανα, κιθάρα, πιάνο, να του αρέσουν τα ταξίδια και φυσικά να μην πηγαίνει στο κρεβάτι μόνο για να κοιμηθούμε. Καταπληκτική εγώ. Εδώ οι φίλες λένε να παίζει βόλεϊ, να πηγαίνει γυμναστήριο, μπάσκετ, να του αρέσει η λογοτεχνία, να ασχολείται με το ποδόσφαιρο, να του αρέσουν τα ηλεκτρονικά παιχνίδια. Εντάξει, καλές. Μέχρι και τώρα μπορώ να πω ότι εκεί είμαστε. Πώς θα ήθελες να ήταν το σπίτι που θα μένει εσωτερικά. Να μην μένει με τη μάνα του, εγώ θα έλεγα, για αρχή. Μεγάλο, με πολλά δωμάτια και μοντέρνα επιπλωμένο και όχι πολύ ακατάστατο εγώ. Καλά, ας ξεκινήσουμε πρώτα με το ένα δωμάτιο μόνος του και μετά τα άλλα είναι υπέρ πολλά. Εδώ οι άλλες φίλες είναι αρκετά μεγάλο, συγυρισμένο, τακτοποιημένο, με πράξη και με τάξη, παρθένος. Πώς θα ήθελες να ήταν εξωτερικά το σπίτι. Γιατί έχουμε βρει τον άντρα, είναι καταπληκτικός. Και τώρα προσπαθούμε να βρούμε και το τέλειο σπίτι, εξωτερικά και εσωτερικά. Εγώ. Με μπαλκόνια, κήπο, σοφίτα, γκαράζ. Σίγουρα μονοκατοικία που θα μένει μόνος του. Το λέω ξεκάθαρα. Τι μουσική θα ήθελες να του αρέσει. Εγώ εδώ λέω όχι σκυλάδικα. Κατά τα άλλα σ' ακούει ανάλογα με την παρίσταση και τα κέφια ό,τι θέλει. Θα συμφωνήσω. Το ίδιο λένε και οι φίλες. Τι μάρκα αυτοκίνητο θα ήθελες να είχε. Ένα κάμπριο κατά προτίμηση σπορ διθέσιο, λέω εγώ. Σε καμία περίπτωση smart. Αλλά άμα είναι ωραίο, ας όψετε το αυτοκίνητο, λέω. Ας ξεκινήσουμε με το... Βασικά δεν με ενδιαφέρει αν έχει αυτοκίνητο, σκασίλα μου. Θα ήθελες να έχει μηχανή ή αυτοκίνητο. Και τα δύο λέω εγώ. Οκ. Αλλά αν έχει μεγάλη μηχανή. Ναι, οκ. Το ίδιο λένε, συμφωνούν και οι φίλες. Τι δώρο θα ήθελες να σου κάνει. Ξεκινάω από το γεγονός, γιατί έχω κάνει και ένα βίντεο για τα δώρα. Ας κάνει και ένα δώρο και ας είναι και ό,τι να είναι. Δεν έχω ιδιαίτερο πρόβλημα, αρκεί να μου κάνει πολύ συχνά. Φυσικά σε γενέθλια και τέτοια απαιτούνται μεγάλα δώρα. Πού να ήξερες, αυτό θέλω να σου πω. Αναλόγως με την οικονομική ευχέρεια, λέει εδώ η φίλη, τη βλέπετε. Συμβολικά, αλλά να είναι μεγάλα, έξυπνα και καλόγουστα, λέει η φίλη νούμερο 2. Δεν έχουμε και πολλές ερωτήσεις. Τι δεν θα συγχωρείς ποτέ εγώ, μάλλον τα ψέματα και να μην μου έχει εμπιστοσύνη. Σίγουρα όμως την απιστία. Καημενούλα μου, θα πω εδώ πέρα. Αρχικά την απιστία, λέει η φίλη, η άλλη. Δύσκολη ερώτηση, αλλά μάλλον τα μεγάλα ψέματα και την απιστία, λέει η φίλη νούμερο 2. Και να μην μου ψαχουλεύει το κινητό. Τότε, ακόμη δεν είχαν βγει τα κινητά, είχαμε και πρόβλημα με τα ψαχουλέματα. Αν είχες το δίλημμα οικογένεια ή καριέρα, τι θα επέλεγες. Και λέω εγώ, αναλόγως, αλλά κατά τα 80% καριέρα. Τώρα μπορώ να πω κατά 95% καριέρα. Καριέρα, λέει η φίλη. Ασυζητητή καριέρα, λέει η άλλη φίλη. Η οικογένεια κάνεις όποτε θες. Καριέρα όμως είναι δύσκολη δουλειά. Θα συμφωνήσω. Καλά τα είχαμε καταλάβει από τότε. Συνειδητοποιημένες. Θα ήταν λόγος να μην κάνεις κάπου κάτι με κάποιον κάτι επειδή κάπνιζε. Μάλλον όχι. Τώρα που το κάπνισμα απαγορεύεται σε δημόσιους χώρους, τρομάρα μας, σε μερικά χρόνια οι καπνιστές θα είναι είδους υποξαφάνιση. Νομίζεις? Όχι, δεν έχω τέτοια προβλήματα, λέει εδώ η φίλη. Μάλλον όχι, λέει η άλλη. Τώρα πάμε. Τι ιδανικό δώρο για τα γενέθλιά σου θα ήθελες να σου κάνει. Για να δω τι έχω απαντήσει. Η μέρα των γενεθλίων πρέπει να ξεκινάει με δώρα. Από το πρωί και να κλείσει μέχρι τη νύχτα με δώρα. Και την άλλη μέρα να πετάμε για Μπαχάμες. Άντε μέχρι Βενετία. Ακριβώς έτσι έχουν πάει οι τελευταίες μέρες γενεθλίων μου.
με σχέση. Ξεκινάνε με δώρα, τελειώνουν με δώρα. Στη δουλειά με βρίσκουν, στη δουλειά τελειώνουν. Καταπληκτικές μέρες. Αν επιλέγετε να πάτε διακοπές μαζί, πού θα ήθελες να πάτε? Λέω εγώ. Αν ήταν καλοκαίρι, σίγουρα σε νησί στο εξωτερικό ή εσωτερικό. Αν ήταν Χριστούγεννα ή Πάσχα, βολεύομαι με ένα Παρίσι. Εδώ οι φίλες λένε Βενετία, Μιλάνο, κάπου στο εξωτερικό. Εξωτερικό και νησί του Αιγαίου δεν έχω πρόβλημα. Βολευόμαστε με οτιδήποτε. Ταξίδι να είναι και ό,τι να είναι. Τι δώρο θα του έπαιρνες για τα γενέθλιά του? Εγώ λέω. Κάτι που ξέρω ότι του αρέσει και φυσικά το καλύτερο δώρο το έχει χωρίς να είναι τα γενέθλιά του. Εμένα. Συνειδητοποιημένη. Μπράβο μου. Κάτι που θα ήθελε πολύ, λέει η φίλη. Θα το αγόραζα κάτι που θα ήθελε πολύ και το δώρο είμαι εγώ φυσικά. Όλες τα ίδια. Τελευταία ερώτηση. Μετά κάτι πάθαμε, δεν ξαναγράψαμε. Αν σου παρουσιαζόταν η ευκαιρία να πας στο εξωτερικό για σπουδές, θα πήγαινες ή θα έμενες στη χώρα προκειμένου να μην χάσεις τον έρωτά σου? Εδώ σας θέλω όλες και τις 3 που γράφουν. Εγώ. Κανόνας νούμερο 1. Πάνω από τον εαυτό μας δεν βάζουμε κανέναν άντρα. Γιατί ποιος ξέρει σήμερα τον έχεις, αύριο τα έχει φτιάξει με τη φίλη σου. Κανόνας 2. Ας μας αγαπάει, ας έρθει αυτός εκεί πέρα που θα πάμε ή ας μείνει πιστός όπως η Πινελόπη. Αυτό παίζεται. Μπράβο μου, καλά τα έλεγα. Η φίλη λέει, μάλλον θα πήγαινα και φυσικά θα τον έπαιρνα μαζί μου. Η άλλη λέει, παιδιά φυσικά πρώτες σπουδές, αν μ' αγαπάει, αν ισχυρίζεται ότι μ' αγαπάει, θα έρθει μαζί μου ή θα με περιμένει. Έχω να πω, στον παρελθοντικό μου εαυτό, πάνω κάτω, εντάξει, δεν ήμουνα και πολύ τα μυαλά στα κάγκελα στα 13 μου. Ήξερα τι υπάρχει εκεί έξω, είχα φάει αρκετό κήρυγμα από την οικογένεια, είχα και μεγαλύτερες αδερφές, έβλεπα λίγο τι παίζει στην αγορά. Οπότε ναι, ευτυχώς δεν είχα μεγάλες προσδοκίες και δεν απογοητεύτηκα πολύ. Και όπως λέει εδώ πέρα το τετραδιάκι, κανόνας νούμερο 1, δεν βάζουμε κανέναν άντρα πάνω από τον εαυτό μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό το βίντεο δεν πήγε και πολύ χαραξιματικά. Ήμουν επικές με τον εαυτό μου. Περίμενα ότι θα είχα πιο μεγάλες ιδέες για το τι περιμένω από έναν άντρα. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε εγγραφή. Θα έρθουν σίγουρα και άλλα σε όχι τόσο μεγάλα χρονικά διαστήματα, πιο συχνά. Κάντε εγγραφή και τα ξαναλέμε. Γεια σας!